Αριστά σου μίγδαλα, μίγδαλα. Ναι, όντως. Φτάμε στο Τυφλό και μπαίνουμε στο μονοπάτι. Τυφλό, χιονόρεμα και βγαίνει στον δρόμο του καταφυγίου. Άντε κατάκια το πάω έτοιμο. Άντε γεια. Άντε γεια. Πού πας? Νιάου, νιάου. Φύγε νιάου. Τα κατάκια νιάου, νιάου. Ρε, μήπως το πήραμε λάθος από πάνω μεριά? Άρα, άμα φύγεις από το κάτω, είσαι το νερό πες μέσα. Δες πάλι ένα καταράκτη εκεί. His clothes are dirty, shade of